Καλησπέρα σε όλους και καλημέρα, αναλόγως σε ό,τι το βλέπετε. Αυτό είναι το τραπέζι που θα υποδεχτεί το αρνάκι μας, το κατσίκι συγκεκριμένα. Εδώ είναι που θα το ψήσουμε, η σούβλα που θα το σουβλήσουμε και λίγα λεμονάκια, αλλά το πίπερο, κρεμμύδι σκορδάκι που θα χρειαστούμε για να το σουβλήσουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε να πάρουμε το σφαχτό μας για να το ετοιμάσουμε. Η Αγγελική, εδώ το κορίτσι μου το όμορφο, θα βοηθήσει με την κάμερα. Πάμε. Το κατσικάκι μας, εδώ είναι το κατσικάκι μας. Εδώ είναι το κατσικάκι μας. Παπά, τι να κάνω. Ω, παλάκια. Παπά, τι να κάνω. Εδώ είμαστε. Θα πάρουμε τη σούβλα μας. Την έχουμε έτοιμο στο μπάρμπεκιου με το σειρματάκι της. Η σούβλα μας. Ωραία. Γεια σου όμορφε, γεια σου. Ω, παλάκια. Εδώ είμαστε. Φρόνημα. Ζωντανό είναι. Λοιπόν, και τώρα θα περάσουμε τη σούβλα. Εκεί. Εκεί θα περάσει η σούβλα. Έλα το κοντάκι λοιπόν. Η Αγγελική έχω λίγο δουλίτσα, άσουνε. Το βλέπεις εδώ πέρα? Το βλέπεις εκεί πως πάει? Ωραία, οπότε το κρατάμε εδώ. Δεν μου ζητείς βοήθεια. Το ακουμπάμε κάτω. Το σηκώνουμε ψηλά. Το περνάμε από το κεφαλάκι του. Και κάνουμε ένα. Τάκ. Και περνάει την εκεί. Εδώ είμαστε. Εμείς. Το είδες, Αγγελικούλα? Πώς πέρασε? Και μετά εδώ πίσω. Εδώ πέρα πίσω στα κόντρα του. Το κρατάμε. Και το. Και να. Μπράβο. Πέρασε. Και πάμε και μια φορά κάτω. Να κάτσει καλά. Έκατσε. Πέρασε το όμορφό μας κατσικάκι. Εδώ θα αφήσουμε εδώ. Έχουμε και μια πετσετούλα να σκουπιζόμαστε. Ωραία. Και τώρα πρέπει να του περάσουμε τα ζύγια. Τα νταβίδια. Και τώρα το βάλουμε. Το βάλουμε. Ωραία. Αγγελική, έλα πιο κοντά εκεί πέρα να βλέπεις τι κάνουμε τώρα. Από εδώ δεν βλέπεις κάτι. Θα βάλουμε αυτά εδώ πέρα τώρα. Σε σπονδυλική στήλη. Για να μπορέσουμε να το κρατήσουμε την ώρα που θα γυρνάει. Δεν θα κάνεις κάτι άλλο? Όχι. Σίγουρα? Ναι. Θα το κρατήσεις το κινητό? Ναι. Μπράβο.
Λοιπόν. Είμαστε στο Πάσχα του 2020. 4. Μπράβο. Μην τρέπεσαι, μίλα δυνατά. Δεν σε δαγκώνει κανένα. Για να δούμε τώρα. Οπαλάκια. Αυτό το πάμε λίγο παραπέρα. Αυτό. Για να δούμε λίγο πώς θα γυρνάει. Μια χαρά θα είναι. Λοιπόν, σταμάτα το λίγο και συνέχιασε λίγο. Ωραία. Έλα το κοντά. Εγώ έχω φτιάξει αυτό εδώ πέρα το εξάρτημα καιροποίητο. Για να το βάζω εδώ και να το βιδώνω έτσι πιο εύκολα. Να μην κουράζομαι. Θα βάλουμε και ένα εδώ και ένα στο λαιμό. Αυτή είναι η σκέπη μας. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, τώρα βιδώνουμε τα νταβίδια, τους φιχτήρες, πες τα όπως θες. Εκεί. Και θα βάλουμε και ένα εδώ, Αγγελικούλα, έτσι. Έτσι, μπράβο. Θα φτιάξουμε και κοκορέτσι. Βέβαια. Βέβαια. Τι μόνο αρνή θα φάμε. Δεν είναι αρνή, είναι κατσικάκι αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα μικρό κατσικάκι. 16 κιλά. Θα το φάμε, λες. Το καταφέρουμε. Γιατί όχι. Τέτοια να ακούω εγώ και δεν θέλω τίποτα άλλο. Λοιπόν, κλείστο λίγο και πάμε σε λιγάκι να το αλατίσουμε και να το δέσουμε, να το γράψουμε. Βέβαια. Και τώρα τι κάνουμε, αφού βάλαμε τα νταβίδια μας, τους φιχτήρες, πώς θα λένε, τώρα θα βάλουμε αλάτι και πιπέρι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα ανοίγουμε μια τρυπούλα εδώ. Όπα, και μία απέναντι. Όπα για αυτή. Εγώ βάζω και λίγο το δάχτυλο μέσα, την ανοίγω, όπως και από εδώ. Και ανοίγουμε και δύο τριπούλες εδώ. Μία και μία δύο. Εδώ. Εκεί. Αγγελικούλα, κοίτα τώρα, αλλά το πίπερο που εγώ μου αρέσει να ρίχνω, Μην το πεις η μαμά, εντάξει. Είδε κανένας τίποτα, δεν είδε κανένας τίποτα. Δεν νομίζω. Κανένας, Λοιπόν, εμένα ξέρεις τι μ' άρεσε πάρα πολύ. Τι. Να παίρνω λεμονάκι, να το ρίχνω μέσα εδώ στο φυτό και να το τρίβω με λεμονάκι.
Αυτά είναι γούστα, αυτό μου αρέσει εμένα. Εδώ. Ένα λεμονάκι, μισό βασικά. Και άλλο μισό ξανά. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το λεμονάκι. Τα 13-14 χρόνια που τα φτιάχνω εγώ έτσι με λεμονάκι, αυτό είναι εξέγγυα, το βγάλουμε έξω. Εδώ μέσα είναι τα νεφρά, δεν τα πειράζουμε τα νεφρά, τα αφήσουμε. Λοιπόν, και τώρα θα ρίξουμε και λίγο αλατοπίπερο μέσα. Λίγο, όχι πολύ. Ωραίο πράγμα. Λοιπόν, πάμε να το ράψουμε λίγο τώρα. Περίμενε. Λίγο σκορδάκι έτσι μέσα. Ωραίος. Λοιπόν, θες να το ράψουμε τώρα? Ναι. Να το κλείσουμε την κυλίτσα. Εμένα μου αρέσει και χρησιμοποιώ σειρματάκι. Πιάσουμε λίγο εδώ. Και το κόψουμε τώρα. Περίπου εκεί. Νομίζω είναι καλά. Προσπαθούμε να πιάσουμε και λίγο κρεατάκι, Θα γίνει καλό, λες? Ναι. Ναι. Δεν θα γίνει καλό, θα γίνει τέλειο. Αυτό έπρεπε να λέγες. Νομίζω. Κοίτα. Πω. Πάμε και μία ανάποδα τώρα. Σταμάτα λιγάκι το βιντεάκι μου, θα το τελειώσω. Γιατί θα είναι βαρετό το βίντεο. Και θα το δούμε πάλι. Και αφού τελειώσαμε το ράψιμο το διπλό, εγώ, έλα από εδώ. Το βλέπεις όλο αυτό εδώ πέρα το κενό? Όλο αυτό εδώ πέρα το κενό θα το κλείσουμε. Οπαλακιά. Και άλλη μια φορά εδώ κάτω. Σου μπλέκει το σύρμα? Ναι. Εκεί είμαστε. Οπα. Λίγο λεμονάκι εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν,
Έλα από τα μεριά του να δέσουμε τα ποδαράκια του. Τα βλέπεις εδώ πέρα πως έχουν περάσει αυτά μέσα. Έχουν περάσει εδώ πέρα στα μπουτια για να μπορέσει όταν έρχεται γύρω να γυρνάει και αυτό. Λοιπόν, εμένα τώρα τι μου αρέσει εδώ πίσω. Να τα διπλώνω τα ποδαράκια του. Εκεί. Εκεί. Και αν μπορέσω να το περάσω εκεί. Όπα, το είδες? Ναι. Λοιπόν. Και εκεί όπως είναι έτσι, τώρα. Όπα. Με λίγο σειρματάκι. Δίνω και τα ποδαράκια εδώ πίσω. Εκεί. Πάμε εκεί. Πιάσε λίγο την πέντσα. Σε παίρνει ο Δημήτρης. Άστο. Έγινε ωραίο. Τέλειο. Τέλειο. Λοιπόν, θα το βάλουμε λίγο πάλι πάνω στην ψαριά. Για να δούμε. Για να δούμε πώς θα γυρνάει. Ωραία παιδί μου, τράμα όμορφο, Θα πέσει και του. Λοιπόν, πάμε λίγο ακόμα. Και τώρα θα βάλουμε λίγα σκόρδα. Αλλά δεν το πεις στη μαμά. Όχι. Ναι. Κοίτα. Εδώ. Εδώ. Είδε κανένας τίποτα? Κανένας. Μπράβο. Μπράβο. Εκεί. Μεγάλο αυτό. Πάμε πιάνω λίγο. Πού είναι, βρε? Έπεσε κάτω. Δεν πειράζει. Δεν το πεις πουθενά. Πουθενά. Εντάξει.
Θα βάλουμε και δύο εδώ πίσω. Ας βάλουμε. Και ένα εκεί στο κολομέρι. Ένα εκεί. Ένα εδώ. Πάμε και λίγο γύρω. Όπα. Και ένα εκεί. Άντε να βάλουμε και δύο εδώ, Ένα από εκεί και ένα από εδώ. Πήγε, να το. Δεν είδε κανένας τίποτα. Λεμονάκι εγώ του βάζω. Μου αρέσει. Μου αρέσει να του βάζω λεμόνι. Ωραία δεν είναι με λεμονάκι. Ωραίο είναι. Κοίτα τα δικά μας που είναι και ωραία τα λεμονάκια. Γλυκούλικα. Λοιπόν, κάπου εδώ, το δήμαχο μας, τώρα μας. Και Κατερίνα, ευχαριστούμε για το καφέ. Και του χρόνου με υγεία, να είμαστε καλά, να ξανασουβλήσουμε. Γερική, πώς το βλέπεις το πράγμα. Βάλαμε εμείς κόρδο, δεν βάλαμε. Όχι. Έτσι μπράβο. Δεν βάλαμε. Εντάξει μωρέ. Δεν βάλαμε. Λοιπόν, και τώρα το κατσικάκι μας είναι, το σκόρδο φαίνεται, είναι έτοιμο να πάμε να το εναποθέσουμε. Αυτό ήτανε για το Πάσχα του 2024. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και του χρόνου να είστε όλοι καλά και κάθε χρόνο όλοι στο μέτρο με τις οικογένειές σας. Καλή Ανάσταση.